slični v sadu, даже шорохи, все здесь замерло до утра. Если знали вы, как мне дороги подмосковные вечера, очи черные, очи жгучие, очи страшные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, я увидел вас, я не в добрый час. Камали, камали, камая, саду ягоды кали, камали, камая, кали, камали, камали, камая, саду ягоды кали, камали, камая. Να μπερε κατιούσα και να μπερε κοπόλ να πες του ζαβαντήλα καταβώ κατοραβά σταλά. Σκλαβώσαν οι κόκκινοι. Ρίξτε υπότιτλους. Καλημέρα κυρίες και κύριοι. Οι καλεσμένοι μας σήμερα δεν χρειάζονται συστάσεις. Η μεγαλύτερη φωνή του ελληνικού τραγουδιού, η κυρία Βίκη Μοσχολιού. Καλή σας μέρα. Καλημέρα και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Και ο Λευτέρης Πανταζής που μας δημιουργεί ταραχή. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Καλημέρα σας κυρία Μοσχολιού. Καλημέρα. Πώς από τα μέρη μας, πώς από την ΕΡΤ. Την ΕΡΤ την αγαπάμε πάρα πολύ. Είναι το κρατικό μας κανάλι. Κρατάει μια θαυμάσια ποιότητα. Και με πολύ μεγάλη μας χαρά ήρθαμε. Όταν μας καλέσατε, πήρα τηλέφωνο τη Βίκη και με μεγάλη χαρά μου είπε πάμε. Σας καλέσαμε και σας ζητήσαμε πάρα πολύ να έρθετε, γιατί ο κόσμος σας αναζητά και μάθαμε ότι θα πάτε στην Αμερική με κάποιες δυσκολίες βέβαια που δεν ξέρω αν τελικά φύγετε αύριο. Πιστεύω να ξεπεραστούν τα προβλήματα. Έχουμε πρόβλημα με τις βίζες, με... όλα τα γνωστά. Πάντως οι Έλληνες της Αμερικής επειδή μας βλέπουν και σας περιμένουν και σας ευχόμαστε εμείς καλό ταξίδι και σας παρακαλώ πολύ για να μην περάσουμε σε τυπικές ερωτήσεις, τραγουδίστε. Πούμε ένα ντουετάκι που έχουμε κάνει προβίτσα μαζί. Θα το πούμε. Στον τόνο της Βίκης. Θα πούμε δύο επιτυχίες έτσι σημερινές της εποχής μας. Δεν είναι δικά μας τραγούδια. Δεν είναι δικά μας τραγούδια. Είναι ωραία τραγούδια. Είναι ένα κομμάτι από αυτά που θα παρουσιάσουμε και στο πρόγραμμα. Ομογενείς μας. Να σου κάνω έλεγχο μωρό μου και σε ζηλεύω. Ποτέ λες δεν σε ξεπέρασα και θέλω να στη βγω εγώ. Βρε κουτό, βρε κουτό, βρε κουτό, εγώ θέλω να σε δω ευτυχισμένο. Βρε κουτό, βρε κουτό, βρε κουτό, εγώ θέλω το δικό σου το καλό. Βρε κουτό, βρε κουτό, βρε κουτό, εγώ θέλω να σε δω ερωτευμένο. Βρε κουτό, βρε κουτό, βρε κουτό, αφού ξέρεις πως τα αλήθεια σ' αγαπώ.
νομίζεις ότι πάω να σου κάνω έλεγχο και ότι σε ζηλεύω. Νομίζεις πως συνέχεια είμαι μες στα πόδια σου και σε κατασκοπεύω. Νομίζεις πως θα κάνω ότι περνώ το χέρι μου για να σε σταματήσω και στην καινούργια αγάπη σου με πόδιο θα σταθώ. Βρε κουτό, βρε κουτό, βρε κουτό, εγώ θέλω να σε δω ευτυχισμένο. Βρε κουτό, βρε κουτό, βρε κουτό, εγώ θέλω το δικό σου το καλό. Βρε κουτό, βρε κουτό, βρε κουτό, εγώ θέλω να σε δω ερωτευμένο. Βρε κουτό, βρε κουτό, βρε κουτό, αφού ξέρεις πως τα αλήθεια σ' αγαπώ. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι περιττό να πούμε, κυρία Μοσχολιού, ότι με την φωνή σας, με τις ερμηνείες σας έχετε χαράξει και τη δική μας ζωή. Και κυρίες και κύριοι, πρέπει να πούμε ότι η Νίκη Μοσχολιού και Λευτέρης Πανταζής εμφανίζονται για πρώτη φορά σε τηλεοπτικό πρόγραμμα, εκτός από μαγνητοσκόπηση που είχαν κάνει στο Διογέννη, νομίζω. Και το 90 που συνεργάζονται μαζί, τραγουδάνε ζωντανά εδώ μαζί μας και μπορούμε να πούμε ό,τι θέλουμε. Κύριε Πανταζή, τι θα μας δημιουργήσετε εκτός από ταραχή? Θα σας δημιουργήσουμε, αλλά να πούμε και κάτι άλλο, ότι έχουμε τρακ. Παρόλο που τραγουδάμε τόσα χρόνια και βγαίνουμε στο Όχι ρε. Εμείς πάντως έχουμε δίπλα σας. Όχι, απλώς έχουμε ένα πρόβλημα. Δεν έχουμε κοιμηθεί. Δουλεύουμε, δεν δουλεύουμε. Ο τρόπος της ζωής μας είναι τέτοιος που κοιμόμαστε 5 και 6 ώρα το πρωί. 7 παρά έπρεπε να σηκωθούμε, να πάμε για τις βίζες μας. Οπότε είμαστε άυπνοι. Αυτό είναι το μόνο που Καλά στο πατάμε. κουράγιο Εγώ σας, πάντως τρέμω τώρα από εκεί πέρα. ακούγεστε εκπληκτικά και το ξέρετε και δεν χρειάζεται εγώ να το επισημάνω. Λοιπόν, Ό,τι θέλετε, θα μας μπορούμε δώσετε τώρα να πιούμε Θα μας πει- το δηλητήριο. Θα μας πει η Βίκη πρώτα ένα τραγούδι που λέει ο Αλήτης, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ εμένα. Α, βέβαια, αυτό το χειροκροτάμε και από την αρχή. Αυτό. Και μετά να φτιάξω και εγώ τις ομορφιές μου. Είναι στην κάνει. Εγώ έλεγα θα μην πω πολλά σήμερα. Άλλα Δύο υποσχέθηκες, κομμάτια. άλλα υποσχέθηκες. Στέκεις του δρόμου κάποια άκρη μοναχός, άρης και κρύβει η τρόπη του στο σκοτάδι. Όμως τι φταίει αν γεννήθηκε φτωχός? Τι φταίει αυτός αν τη ζωής είναι ρημάδι? Αλήτη δίχως αγάπη και δίχως μάνα και δίχως σπίτι, αλήτη μες στη μανία του βορειά μικρό σπίτι, αλήτη. Κι όμως κι αυτός ίσως μπορέσει μια φορά να βρει ένα όνειρο, μια καλή, ένα πάγιο, να βρει δυο χέρια να του δώσουν φτερά και τα δυο χείλη
δίχως μάνα και δίχως σπίτι, αλήτη μες στη μανία του βοριά μικρό σπουργίτη, αλήτη. Δίκαιο σχολείου, κυρίες και κύριοι, τι να πούμε, τα σχόλια δικά σας. Είστε φαινόμενο της νύχτας, έτσι έχω ακούσει. Είναι αλήθεια. Τόσα χρόνια, πια φαινόμενο. Εγώ μπορώ να πω, όχι φαινόμενο, εγώ αγαπώ το τραγούδι πάρα πολύ. Από μωρό παιδί, από τους θείους μου, που ένας ήταν τραγουδιστής και άλλος ήταν δάσκαλος μουσικής στη Ρωσία. Από εκεί κόλλησα μάλλον την αρρώστια. Και από μωρό παιδί θυμάμαι τον εαυτό μου να τραγουδάω. Καντάδες στη γειτονιά, στο σχολείο, στα μπουζούκια από μωρό παιδί. 14 χρονών άρχισα να τραγουδάω στα μαγαζιά. Θυμάμαι τον εαυτό μου να τραγουδάω. Μέσα από την ψυχή μου αγαπώ αυτό που κάνω. Ο κόσμος από εκεί πέρα ή δέχεται ή δεν δέχεται έναν καλλιτέχνη. Σας δέχεται και το ξέρετε και σας αγαπάει. Εγώ όσο Για να τα αξιοποιήσουμε να πει ότι σε δέχτηκε ο κόσμος. Εγώ, επειδή αγαπώ πάρα πολύ αυτό που κάνω, το κάνω με την ψυχή μου. Από εκεί πέρα η ιστορία θα γράψει, θα δείξει, ξέρω εγώ. Εσείς, κυρία Μοσχολιού? Τι να πει. Και εγώ από μωρό τραγουδάω. Από τον καιρό που άρχισα να μιλάω. Και πιστεύω ότι αυτό, αν δεν το έχεις έτσι από παιδί, και αυτό το θείο δώρο, γιατί είναι θείο δώρο να έχεις φωνή, δεν νομίζω ότι άμα μεγαλώσεις και από ψώνιο μπορεί να γίνεις τραγουδιστής. Μπορεί να γίνεις και να σταθείς τουλάχιστον. Και εγώ τραγουδάω, εγώ είχα πολλά ακούσματα και από τη γειτονιά που γεννήθηκα και μεγάλωσα. Από τον κεραμικό, που ήταν όλο ταβερνούλες με κλιματαριές και τέτοια. Τον πατέρα μου που είχε ένα θαυμάσιο γραμμόφωνο με σπουδαίους δίσκους λαϊκούς. Αυτά τα ακούσματα είχαμε, είμαστε φτωχά παιδιά και καταλαβαίνεις, είχαμε και το θείο χάρισμα και αυτό το πράγμα Ήταν αυτό που βγάζαμε τους καημούς μας από μέσα. Τυχερά παιδιά του Θεού. Για μας άνοιξε η κυρία Μοσχολιού, ξαφνικά άνοιξε ένα παράθυρο σε μια γειτονιά και την είδαμε να τραγουδάει «Πέτρα την πέτρα περπατώ», το αίμα σου, ήταν το Ανασέντα, Σταύρος Ψαρχάκος. 1964, το Φεβρουάριο του 1964 και αυτό το λέω και συγκινούμε πραγματικά ότι αυτό το τραγούδι μου άλλαξε τη ζωή. Σίγουρα, γιατί σας πίεσαν από ό,τι ξέρω κιόλας να εμφανιστείτε, να τραγουδήσετε, είχατε κάνει δοκιμαστικά και αν... Όχι, κανένας δεν με πίεσε. Μετά τη Λόλα. Όχι, τραγουδούσε ξαδέρφου μου, η Αφιλίντα. Ο μπαμπάς μου δεν με άφηνε να βγω στο επάγγελμα, γιατί ξέρεις, Ήτανε τραγουδίστρια, ηθοποιός, Εκείνες τις εποχές ήταν ακόμα απαγορευμένα αυτά. Χτύπαγαν άσχημα. Και τον παρακαλέσαμε πάρα πολύ. Δηλαδή και μου είπε ο πατέρας μου, παιδί μου, θα σου αφήσω ευχή και κατάρα να μην πιάσεις ποτέ τσιγάρο στα χέρια σου και χαρτιά. Και όντως, πραγματικά, δηλαδή, χαρτιά ούτε τα έμαθα ποτέ στη ζωή μου. Όχι γιατί μου το είπε ο μπαμπάς μου, αλλά δεν ξέρω, δεν μ' αρέσουν κιόλας. Και το τσιγάρο το ξεκίνησα στο 40 όταν είχα δείξει βέβαια τα δείγματα ότι ήμουν έτσι ένα καλό παιδί και... Παραμένετε ένα καλό παιδί. Θα το κόψω τώρα, θα το κόψω. Όταν έχετε πει όμως τόσα τραγούδια που μας έχουν ταξιδέψει πραγματικά, τι να περιμένουμε άλλο από εσάς? Έχουμε μεγαλώσει με αυτά τα τραγούδια. Τραγουδάμε τραγούδια που έχετε πει εσείς με τον μοναδικό σας τρόπο. Πολλά τραγούδια, αλλά καλά. Καλά όλα τα τραγούδια. Αναρωτιέμαι, κυρία Μοσχολιού, μετά από τα 4.000 τραγούδια που έχετε ερμηνεύσει, κάθε τραγούδι και μια επιτυχία, κάθε τραγούδι το σφραγίζετε, τι θα μπορούσε να αποτελέσει σήμερα πρόκληση για σας που να σας πάει σε μια άλλη όχθη του τραγουδιού? Υπάρχει κάτι? Ένα καινούριο τραγούδι, άλλωστε έχει τραγουδίσει όλους τους ποιητές. Που να με πάει Και όλους τους συνθέτες. Και ποιητές και συνθέτες και μεγάλους στιχουργούς. Και σε πρώτες εκτελέσεις, Μίκη, Μάνο. Πρώτες, δεν κάνω δεύτερη εκτέλεση. Ειδικά όταν ο συνάδελφος είναι στο επάγγελμα και το ασκεί το επάγγελμά του, δεν κάνω δεύτερες εκτελέσεις. Εδώ βρίσκω κάτι. Έχω κάνει τα Αρχοντορεμπέτικα, το οποίο είναι πολύ παλιά. Άλλοι έχουν γεράσει πάρα πολύ που δεν είναι στο επάγγελμα, άλλοι έχουν πεθάνει. Εντάξει, αυτό να το κάνω, αλλά... Το είπατε όμως με ένα περίεργο τρόπο, δηλαδή ότι
δεν τραγουδάτε δεύτερες εκτελέσεις τραγουδιστών που είναι εν ενεργεία. Ναι. Έχουμε ακούσει όμως δεκάδες τραγούδια σας να τα λένε και σε δεύτερες και σε τρίτες εκτελέσεις. Δεκάδες. Μπορώ να σας πω εγώ 10 ξαφνικά. Ναι, έχουν αρκετά τραγουδίσει. Δεν θα το Πώς έκανα. αισθάνεστε? Κοίτα, δεν μου αρέσει. Θα σου πω για ποιο λόγο. Γιατί είμαι μες στο επάγγελμα αυτό, τραγουδάω τα τραγούδια μου. Είναι σαν να σου παίρνω την καραμέλα από το στόμα. Δηλαδή, έχεις μια πολύ μεγάλη επιτυχία, ας πούμε, όπως ο Αλήτης που το έχουν ξανατραγουδήσει. Παρόλα αυτά, βέβαια δεν έγινε επιτυχία με τον άλλον που το έκανε ή την άλλη, ξέρω. Δηλαδή, θα κλείσω τα μάτια, ασφαλώς και δεν πρέπει, τον είναι και η. Αυτά είναι τραγούδια, η Μαρκίζα, είναι τραγούδια σφραγισμένα από μένα. Τελείωσε. Αλλά δεν μου αρέσει, δεν ξέρω. Νομίζω ότι με έχουν πεθάνει. Δεν ξέρω. Δεν έχουμε και πολύ μεγάλη διαφορά μεταξύ μας. 4 και 5 χρόνια διαφορά μας που είναι, δεν είναι μεγάλη. Εγώ δεν βλέπω καμία διαφορά γιατί σας παρακολουθώ πάρα πολλά χρόνια από τότε που μπήκα στη δημοσιογραφία. Αλλά περισσότερο δεν πρέπει να αρέσει σε αυτούς. Πρέπει να λένε πράγματα δικά τους. Δικά τους, να προσπαθούν να λένε καλά πράγματα. Έχουμε σημαντικούς ερμηνευτές έτσι κι αλλιώς, αλλά ας βρούμε ακόμα μία δίκημο σχολείου και να συνεχίσουμε βάση. Είναι λίγο δύσκολο όσο και να σας μιμούνται. Και γι' αυτό το λέω, επειδή είναι πολύ μεγάλοι και οι τραγουδιστές και οι τραγουδίστρες πρέπει να βρίσκουν. Σιγά σιγά έχουν όλο τον χρόνο να δείξουν το έργο τους. Όχι, έχουν κάνει μεγάλο έργο και εκείνοι, αλλά δεν ξέρω, ίσως δεν γράφονται πολλά τραγούδια καλά σήμερα και αναμασάμε τα ίδια και τα ίδια. Σας ρώτησε κάτι ο Γρηγόρης ο Μελάς, όμως είναι μια πολύ ωραία ερώτηση. Έχετε ζηλέψει εσείς τραγούδια? Πώς? Έχουν τραγουδήσει συνάδελφοι πάρα πολύ ωραία τραγούδια. Όχι να τα ζηλέψω. Με την καλή έννοια. Ναι. Να το είχα πει αυτό το τραγούδι θα ήταν πολύ ωραίο. Και εκεί σταματάει. Ο Σύριος Φανταζής όμως που δεν ζηλεύει και δεν μας έχετε δείξει ζήλιες στα τραγούδια. Τα θαυμάζω περισσότερο. Έχετε έναν δικό σας ρυθμό και ίσως επειδή είναι και κατάθεση ψυχής στα τραγούδια σας, δηλαδή φαίνεται ότι με το συναίσθημα τραγουδάτε, έχετε κάνει, είσαστε ο αγαπημένος του κόσμου με την έννοια του ότι τον ακούτε, τον αφουγκράζεστε και ερμηνεύετε. Και αυτό είναι καταπληκτικό για την εποχή μας. Εγώ γίνομαι ένα με τον κόσμο και στα μαγαζιά που εργάζομαι και γενικά όπου βρίσκομαι θέλω να είμαι μέσα στον κόσμο. Ευχή και κατάρα έλεγε ο πατέρας μου, να μην μείνεις ποτέ μόνος σου. Να έχεις πάντα κόσμο γύρω σου. Η μοναξιά είναι πολύ κακό πράγμα. Και εγώ γεννήθηκα μέσα στον κόσμο και θέλω να είμαι μαζί με κόσμο. Γι' αυτό προσπαθώ να αγαπώ τον κόσμο, δεν έχω να μοιράσω τίποτα με τον κόσμο. Τραγούδια του δίνω. Χαρά του δίνω, την αγάπη του μου δείχνει. Λοιπόν, τι έχω να μοιράσω με τον κόσμο. Προσπαθώ λοιπόν να είμαι μέσα στον κόσμο και ανάμεσα μαζί με τον κόσμο δημιουργώ μια ατμόσφαιρα να περνάμε όλοι καλά. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Μήπως και το ότι δεν έχετε αποβάλει και καλά κάνετε τις ρίζες σας, ότι ξεκίνησε από τα Σκένδη, ήταν το πρώτο πράγμα που μου είπατε όταν συναντηθήκαμε. Μοιάζεσαι και από εκεί. Γιατί εκεί ζούσαμε διαφορετικά. Εκεί, ας πούμε, ήμασταν 300 οικογένειες και ο ένας με τον άλλον γνωριζόταν. Εδώ τον διπλανό μου δεν ξέρω πώς το λένε. Εδώ υπάρχει ένα στίχος στη μέση, δεν ξέρω. Εγώ νομίζω ότι είναι και ο χαρακτήρας του όμως. Είναι καλό παιδί και ευγενικός. Οι γραμμές από την οικογένεια. Είναι ο χαρακτήρας. Εμείς είμαστε και έτσι, δεν ξέρω, οικογένεια. Πειράζει πάρα πολύ. Ούτε εγώ καπνίζω και πίνω, λοιπόν. Ούτε ο μπαμπάς μου να μην πίνω και να μην καπνίζω. Όμως να τραγουδήσουμε. Έλα, πά, γρήγορα. Ένα βράδυ που βρέχε μονότονα, έφυγες αγάπη μου, ποιος σε πήρε να ξέρω και θα τον σκότωνα. Ένα βράδυ που βρέχε μονότονα,
ευχαριστώ ζητάω. Μην ανησυχείς, δεν σε παρεξηγώ, εγώ τα λάθη σου θα πάω. Μείνε όπως είσαι, μην αλλάζεις τίποτα, εγώ έτσι σ' αγαπάω. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, καλό μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Ο σκηνοθέτης μας, ο κύριος Γιώργος Παπαδόπουλος, μας είπε από το κοντρόλ ότι ο κόσμος παίρνει συνέχεια τηλέφωνα πάνω. Λέει, αφήστε τους να τραγουδάνε. Όπως καταλάβατε, μας φάγατε την εκπομπή. Και να χορεύουν, είπαν, και να χορεύουν. Εμείς θέλουμε να κάνουμε και σε εσάς έτσι μια αφιέρωση, αυτό το τραγούδι που είπατε. Το αφιερώνουμε σε εσάς, με όλη μας την αγάπη και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Και εμείς όλο τον κόσμο που μας ακούει και μας κάνει παρείτσα και παίρνει τηλέφωνο. Να πούμε δύο κουβέντες για την Αμερική. Πού θα πάτε, πού θα εμφανιστείτε, ποιο είναι το πρόγραμμά σας όλο για το καλοκαίρι και θα πάτε και Μόλις μας Αυστραλία. έκανα παρατήρηση, Κώστα. Δύο κουβέντες μεταξύ ενός τραγουδιού. Θα κάνουμε σε 12 πόλεις συναυλίες. Πρώτα ο Θεός, γιατί έχουμε κάτι ψηλοπροβλήματα με τις βίζες, με τα οικονομικά εκεί. Συνήθως οι Έλληνες λίγο αργούν σε αυτά. Το Σταλόνε δεν είναι. Να καθαρίσει ο κομμάντος. Πιστεύω. Κομμάντος λέει, δεν ξέρει τι πάνε να πει Σταλόνε. Θα τους το εξηγήσω. Το σταλό, το σταλό. Όταν δουλεύουμε. Το σταλό. Για να πούμε, παιδιά, τα λεφτά τα ήρθαν απόψε. Λέμε το Για να μας σταλό. καταλαβαίνε. Το σταλό λέγεται. Δεν ξέρω. Ο Σταλόνε ήρθε. Και λέμε ο Σταλόνε. Αυτή είναι η Βίκη, αυθόρμητη, γνήσια μεγάλη φωνάρα και καλός άνθρωπος. Ελευθέρης φανταζής. Βέβαια. Πιστεύω ότι θα περάσουμε καλά στην Αμερική, όπως περάσαμε καλά και στην Ελλάδα. 3 σεζόν εκπληκτικές στο Διογέννη. Πάρα πολύ. Γρήγορα να βιαστούν οι άνθρωποι και από την Αμερική να μας ζελίσουν. Όχι μόνο. Δεν είναι το. Δεν είναι το. Παιδιά, μ' αρέσει το Δεν μας. τραγούδι, Οι βίζες να έρθουν, το Σταλόνε θα αρχίσει, δεν πειράζει. Εγώ χωρίς Σταλόνε δεν μπορώ. Όσο στάθηκα. Θα πάμε λίγο τσιτσάνι. Στις ακρογιαλιές αντιλαλούν οι κλοπενιές. Έλα κοντά μας φίλε να τα πεις κι απ' τα ωραία μας να τρελαθείς. Έλα κοντά μας φίλε να τα πεις κι απ' τα ωραία μας να τρελαθείς. Έλα να νιώσεις πως είναι η ζωή κι όλα τα ωραία μέχρι το πρωί. Έλα να νιώσεις πως είναι η ζωή κι όλα τα ωραία μέχρι το πρωί. Πάμε τσάκα πέρα στο παξε τσιφλίκι, κούκλα μου γλυκιά απ' τη Θεσσαλονίκη. Στάλικα με την βαρκούλα, γλυκιά μου μαρικούλα, θα σου παίξω φίνο παγλαμά. Στάλικα με την βαρκούλα, γλυκιά μου μαρικούλα, θα σου παίξω φίνο παγλαμά. Όμορφα, δώστε και σώστε. Γεια σου Παπαδόπουλε, σκηνοθέτα.
μέσα στη πιάτσα και δεν την τρομάζουν οι φουρτούνες στη δική μας ράτσα και δεν την τρομάζουν οι φουρτούνες στη δική μας ράτσα. Κοίτα πες, πάντα έτσι είναι η ζωή, θα γελάς και θα κλαις βράδυ και πρωί. Κοίτα πες, πάντα έτσι είναι η ζωή, θα γελάς και θα κλαις βράδυ και πρωί. Περνάγαμε ωραία εκείνη την παρέα, τα γέλια μας καλούσαν τις βραδιές και στρίβαμε τσιγάρα σαν καραβί φουγάρα και μοιάζαν οι καημοί μας προσευχές. Ουσίες σκηνοπνεύματα κι άρχισαν να ξεδίνονται μες στο μυαλό τα πνεύματα. Ουσίες σκηνοπνεύματα κι άρχισαν να ξεδίνονται μες στο μυαλό τα πνεύματα. Τα τρένα που φύγαν, αγάπες που πήρανε, αγάπες για μοίρα της μείνανε. Δώσ' μου χέρι να πιαστώ, να κρατηθώ, ένα γέλιο, μια ματιά για να στενεύει η καρδιά. Δώσ' μου χέρι να πιαστώ, να κρατηθώ, ένα γέλιο, μια ματιά για να στενεύει η καρδιά. Το τρένο σε πήρε πουλί χελιδόνι μου, σε τύλιξη νύχτα κι ορφάνεψα μόνη μου. Χέρι να πιαστώ, να κρατηθώ, ένα γέλιο, μια ματιά για να στενεύει η καρδιά. Δώσ' μου χέρι να πιαστώ, να κρατηθώ, ένα γέλιο, μια ματιά για να στενεύει η καρδιά. Πάτε καταπληκτικά και πραγματικά σας ευχαριστούμε και σκεφτόμουν τώρα, βέβαια εσείς θα το πάτε εκεί που θέλετε, αλλά πόσο ο Λευτέρης ο Πανταζής αισθάνεται ελεύθερος. Δεν υπενήσουμε τίποτα. Και από την άλλη ζηλεύουμε, κύριε Πανταζή, ζηλεύουμε αφάνταστα. Θέλαμε να ήμασταν μαζί σας στην Αμερική και χωρίς ταλόνι. Ο Λευτέρης ο Πανταζής. Καλά, να υπήρχε στο Σβαρτσενέγκερ κάτι. Έτσι, ελεύθερος, ελευθερία, έτσι. Ελευθέριος.
Πάνε μαζί αυτά. Λοιπόν, αισθάνομαι πολύ ελεύθερος. Βενιζέλος, μεγάλος. Γενικά, ο άνθρωπος πρέπει να είναι ελεύθερος, να μπορεί να δημιουργεί. Δεν θέλει καταπίεση. Όταν αισθάνεται ελεύθερος, μπορεί και δημιουργεί πόσο μάλλον θα το λέει και το όνομά. Σημαντικά πράγματα. Έτσι δεν είναι? Εγώ αισθάνομαι πάρα πολύ ελεύθερος. Ποτέ δεν μπορούσα να αποδώσω όταν αισθανόμουν καταπίεση. Τότε είσαι και πιο πιστός όταν σε αφήνουν ελεύθερο. Έτσι δεν είναι? Μεγάλη κουβέντα. Έτσι είναι. Υπονοούμενα εγώ δεν βγαίνω τίποτα. Γενικά η τέχνη θέλει ελευθερία, αλλά το επάγγελμα είναι λίγο σκληρό, δεν σου κρύβω, και υπάρχουν όμως και αυτά. Επειδή ο καλλιτέχνης είναι λίγο τρελός, για να μπορεί να δημιουργήσει, έτσι, θέλει και ελευθερία κινήσεων για να μπορεί να κάνει την τρέλα του. Αλλήμον να υπάρχει έλλειψη τρέλας. Εγώ πιστεύω πολλούς ανθρώπους που έχουν τρέλα μέσα τους και πάθος. Τα μεγαλύτερα ταλέντα στον κόσμο. Αρκεί να έχεις καλή τρέλα, μόνο στο καλλιτέχνισμό. Και έχει λαλήσει και πολλοί κόσμος τελευταία. Πολύς. Θέλουμε όμως να ακούσουμε δικά σας τραγούδια. Στο λα, έχουμε τίποτα στα λα, είμαστε πουθενά εκεί. Ελεύθερος το λέει και το όνομά μου, ποτέ δεν φυλακίζομαι εγώ. Ελεύθερα έχω μάθει εγώ καρδιά μου, να δίνομαι, να ζω και να αγαπώ. Ελεύθερος το λέει και το όνομά μου, ποτέ δεν φυλακίζομαι εγώ. Ελεύθερα έχω μάθει εγώ καρδιά μου, να δίνομαι, να ζω και να αγαπώ. Πάμε! Να με αλλάξεις δεν μπορείς, μην προσπαθείς, γιατί την ώρα σου θα χάσεις, θα το δεις. Είμαι αέρας που περνά μέσα από θάλασσες βουνά και έχω σημαία πειρατή μες στην καρδιά. Ελεύθερος το λέει και το όνομά μου, ποτέ δεν φυλακίζομαι εγώ. Ελεύθερα έχω μάθει εγώ καρδιά μου, να δίνομαι, να ζω και να αγαπώ. Ελεύθερος το λέει και το όνομά μου, ποτέ δεν φυλακίζομαι εγώ. Ελεύθερα έχω μάθει εγώ καρδιά μου, να δίνομαι, να ζω και να αγαπώ. Από ένα τραγούδι Βίκη, ένα της Βίκης έχουμε. Εγώ να ζητήσω ένα τραγούδι από την κυρία Μοσχολιού, τα Καλαματιανά. Να τα ζητήσω. Ζαμπέτας μετά από πολλά χρόνια.
να πω ότι κάποια στιγμή έκανα το μικρόφωνο και έκανα γκρου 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 εδώ πέρα με την καζένα. Ελπίζω να μην ακούστηκε στον αέρα. Στα ζωντανά προγράμματα έχει προβληματάκια, εντάξει, ο κόσμος ξέρω. μαζί και ελεύθερη. Με το Ζαμπέτα η συνεργασία σας πρέπει να ήταν έτσι, ιδιαίτερη. Το γνώρισα σε παιδική ηλικία, σε εφηβική, όχι παιδική. Έμαθα πολλά από το Ζαμπέτα, καλλιτεχνικά, σαν άνθρωπος. Διαμορφώθηκε λίγο ο χαρακτήρας μου και πιο μικρή όταν ήμουνα και λίγο έτσι και εκείνο, ναι. Και κάτι τώρα βέβαια. Το ρίχνατε στα καλαματιάνα. Ενώ τώρα εντάξει μεγάλος, έχω σοβαρέψει κάπως. Ναι, ήταν μεγάλη η συνεργασία μας, είπα πολλά τραγούδια του, μεγάλες επιτυχίες όπως και άλλους συνθέτες βέβαια. Έχετε πει τα... Αυτός ήταν ξεχωριστός. Εγώ τον γνώρισα στα τελειώματα, το 86 στη Φαντασία. Και θυμάμαι μια συνέντευξή του στο περιοδικό 1 που είπε: το Λευτέρη Φανταζή δεν τον έχετε γνωρίσει ακόμα. Ακόμα έχει να δώσει πολλά και δεν έχει δώσει τίποτα. Και γι' αυτό, επειδή είχε δει αυτές τις κουβέντες και επειδή μου έλεγε κάθε βράδυ πολλά πράγματα στον κόσμο που δουλεύαμε στη Φαντασία, το έκανα ένα αφιέρωμα στη Γιώργο το Ζαμπέτα. Πέρσι ένα δίσκο που είχα κάνει, ένα CD. Και ήτανε, μπράβο. Το έκανα μέσα από τη ψυχή μου. Έχουμε τελικά δύο έφηβους σήμερα. Αυτό είσαστε. Κυρία Μοσχολιού και κύριε Φανταζή, είσαστε αιώνιοι έφηβοι. Στα Σπάργανα. Πάρα πολύ καλό. Επειδή έχω μια έτσι κρίση προσωπικότητα στο τελευταίο καιρό. Εγώ είμαι εγώ, δεν το ξέρω. Εγώ είμαι εγώ, κύριε Φανταζή. Για να το πω αυτό, βέβαια. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι εγώ. Υπάρχει αυτό το τραγούδι που είναι αγιά μου. Εγώ είμαι εγώ. Όπου έσκασα. Κάνει ζέστη, ναι. Ναι, όμορφα. Πάμε. Όπου θέλω πάω, κανένα δεν ρωτάω, παθιάζομαι, γελάω, σε χίλιες αγκαλιές γυρνάω. Όπου θέλω πάω, κανένα δεν ρωτάω, τρελαίνομαι, γελάω, σε χίλιες αγκαλιές γυρνάω. Είναι όμως κάτι που δεν στο έχω πει, μόνο σαν γυρνάω σπίτι το πρωί, νιώθω να με πνίγει ένα πέραντο κενό. Δεν έχω τίποτα να πω. Έπαψα να ζω. Κόπηκα στα δυο. Ξαφνικά εγώ δεν είμαι εγώ. Έπαψα να ζω. Κόπηκα στα δυο. Ξαφνικά εγώ δεν είμαι εγώ. Εγώ δεν είμαι εγώ. Τι θα έλεγες Δήμητρα να το αφιερώναμε αυτό στο Στάθη τον Κουντούνα που γυρίζει σήμερα από την Κίνα? Να είναι καλά και να έχετε το καλό. Ναι.
Κύριε Πανταζίο, τη δίσκο και να έχετε πει ξεκινάει από χρυσό και ανεβαίνει. Δόξα τω Θεώ. Τουλάχιστον κόπος 6 μηνών, 7 μηνών για να βγει ένας δίσκος. Ο κόσμος τον δέχεται, τραγουδάει τα τραγούδια μου. Το χρυσός και ο πλατινένιος είναι μια επιβράβευση της προσπάθειας. Δεν μένετε εκεί εσείς. Έτσι. Δεν μένουμε εκεί. Ο χρυσή, πλατινένιο, τι να πει. Η οποία Σμαραγδένη. Η οποία επί σειρά ετών έκανε δίσκο κάθε χρόνο με 2 εταιρείες. Έναν με τη Λύρα. Όχι, ήταν μια εποχή. Μια εποχή δεν ήταν. Είχατε 2 συμβόλαια. Σαν 2 εταιρείες, είναι συγχρόνως. Τι ετοιμάζετε τώρα? Τι ετοιμάζω Από τραγούδια, δισκογραφικά. Στο ψάξιμο είμαι. Ένα τραγούδι πάνω θα τις γράψω εγώ στο καινούργιο της δίσκο. Σοβαρά το λες? Δεν θέλεις? Μακάρι. Να τη είδηση. Να τη είδηση. Δεν το ήξερα. Λοιπόν, και εγώ θα βγάλω δίσκο εκεί Σεπτέμβρη. Τέλος Σεπτέμβρη. Έπρεπε ήδη να έχω βγάλει ένα. Αλλά προσπαθώ να βρω καλά τραγούδια. Είσαστε και επιλεκτικοί, είστε δύσκολοι, δεν είστε τώρα. Γιατί να πω τραγούδια Έτσι που να γίνουν σουξέ και σήμερα είναι. Δεν έχει σημασία για εσάς αυτό νομίζω. Όχι ότι δεν μου αρέσουν άλλα τραγούδια που να γίνονται σουξέ. Και από την άλλη τελευταία για εσάς η δισκογραφία είναι Έρος, έτσι. Η Έρος, ναι. Και ήρθε και στην Έρος. Μπράβο, δεν το πιάσα καλά στην αλήθεια. Με μπέρδεψε. Ενώ ο κύριος Πανταζής πιάνει όλες μου τις ατάκες και Όχι, τις... σκεφτόμουν άλλα. Σκεφτόμουν να τους ταλώνω. Και αφαιρέθηκα κάποια στιγμή. Εμείς, κυρία Μοσχολιού, θα πρέπει να είμαστε μονίμως αφηρημένοι εδώ στην ΕΡΤ. Λοιπόν... Αν ήρθε ο Σταλόνι, αν δεν ήρθε. Όχι, εμείς μάθαμε να ζούμε χωρίς Σταλόνι. Κανένας Woody Allen, έτσι. Πάμε σε τραγούδια. Και εγώ ετοιμάζω σιγά σιγά τον καινούργιο μου δίσκο, ο οποίος θα βγει το Σεπτέμβρη. Για το χειμώνα, για δουλειά, συζητάμε τώρα, ακόμα είμαστε στις διαπραγματεύσεις. Μετά την Αμερική, πρώτα ο Θεός, αν θα φύγουμε τελικά, γιατί αυτά τα προβληματάκια που είπαμε. Θα δώσουμε ραντεβού εδώ και πάλι, όταν με το καλό γυρίσετε από την Αμερική. Μετά από την Αμερική θα δουλέψω για 30 μέρες, θα κάνω must club, όπως έκανα εδώ στην Αθήνα που έσπασε όλα τα ρεκόρ. Δεν θα είναι δηλαδή μπουζούκια, θα είναι club για την νεολαία, με πολύ φθηνό ειστήριο, με 2-3 κορίτσια τώρα της εποχής, τη Χριστίνα τη Φαρμάκη, τη Στέλλα τη Γεωργιάδου, τη Μαρία την Πολυκανδριώτη, την Κορούλα, τη Σοφία την Πέτρο. Θανάση Πολυκανδριώτη, ναι, που είναι σήμερα και στην ΕΡΤ. Έτσι. Εδώ είναι. Είναι εδώ κοντά μας. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και μετά τη Θεσσαλονίκη, λίγο ξεκούραση, το χρειαζόμαστε άλλωστε. Έτσι. Αυτό δεν είναι το ραντεβού μας εδώ. Όταν θα μας πάρετε τηλέφωνο και να μας πείτε, έρχεστε, εμείς θα είμαστε πιο νωρίς από ό,τι πρέπει. Είσαστε γλυκύτατοι και ο σκηνοθέτης μας που είναι και πόντιος πατριώτης μου, έτσι, για να μην ξεχνιόμαστε, έτσι. Καλημέρα σας κύριε Ένα ποντιακό μου ζήτησε, αργότερα θα το αφιερώσουμε αυτό. Έτσι. Ξεκινήστε και κάντε ό,τι θέλετε. Θα πει ένα τραγούδι η Βίκη, νομίζω υπάρχει ένα τραγούδι. Άσε τα καρφώματα, κύριε. Να τα ακούσουμε και αυτό. Πάμε όσο τα καρφίσουμε.
Δεν θα μας είχατε μόνο εσείς εκπλήξεις. Ο Θανάσης ο Πολυκανδριώτης είναι μαζί μας. Καλημέρα, Θανάση. Το πήραμε έτσι. Γεια σου, Θανάση μου. Τι κάνετε εδώ πέρα, γιατί... Εδώ κάναμε μια ωραία παρεΐτσα και περιμένουμε το Σταλόνε. Εσείς κύριε Πολυκανδριώτη, πώς από εδώ? Στην Πάτρα είσαστε. Μια κασέτα ήθελα να πάρω. Να ακούσουμε λοιπόν τη δίκη σχολείου, το Λευτέρη, τον Πανταζή, να τους ακούσουμε χωρίς να τους διακόψουμε πια, γιατί ο χρόνος μια ζωή εμάς μας πιέζει. Αυτά κάνει ο χρόνος. Και έχετε και παραγγελία από τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο για ποντιακό μετά. Τελευταίο όμως το φίλουμε για να μας κρατήσει χρόνο. Αρχίσαμε νερόσικα, θα τελειώσουμε Έχουμε και ποντιακά. άλλα πολλά ακόμα να πούμε. Εσύ συνέχισε. Ένα δηλητήριο που Το ζητήσει ο δηλητήριο. Κώστας. Να πούμε το δηλητήριο, να το αφιερώσουμε στον Αλέξη τον Αλεξόπουλο που το λατρεύει. Είναι ένας φοβερός μοντέρ και Πάμε το φίλος. δηλητήριο και Όχι να το πιείς, κάνω το συνέχισε, αγόρι μου. Να βλέπω και τα λόγια. για μια κασέτα. Πολύ ωραία τα πράγματα. Καταπληκτικό. Πολύ Δώσε μου τώρα να πιω, πλάι σου να σκοτωθώ, το δηλητήριο που κράτησες για μένα. Δώσε μου τώρα με μιας, το πόνο μιας μαχαιριάς, να μου θυμίσεις πόσο υπέφερα για σένα. Τρέμω στην ιδέα πως θα σε χάσω, δεν υπάρχει τρόπος να σε ξεχάσω. Δεν το βάζω κάτω, θα πολεμήσω να σε κερδίσω. Πρέπει να σε κάνω να καταλάβεις πως θες το τέλος μιας αγάπης μεγάλης. Τα όνειρά μας θέλεις να τα προδώσεις, θα μετανιώσεις. Είχα γίνει θυσία, μα για σένα καμία, έτσι ευχαριστώ. Έβλεπες σαν εχθρό σου, μα ήμουν άνθρωπος σου και θα είμαι όσο σου. Δώσε μου τώρα να πιω, πλάι σου να σκοτωθώ, το δηλητήριο που κράτησες για μένα. Δώσε μου τώρα με μιας, το πόνο μιας μαχαιριάς, να μου θυμίσεις πόσο υπέφερα για σένα. Δώσε μου τώρα να πιω, πλάι σου να σκοτωθώ, το δηλητήριο που κράτησες για μένα. Δώσε μου τώρα με μιας, το πόνο μιας μαχαιριάς, να μου θυμίσεις πόσο υπέφερα για σένα. Υπάρχει κανείς? Υπάρχει κανείς? Η ζωή άνοιξα μια και μπήκα, ξερνιάνει ένα πρωινό κι ώσπου να έρθει το δειλινό, από την άλλη πήγα. Όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα με μια πρωί, σαν λουλουδί κάποιο χέρι θα μας κόψει με
περασμένη Κυριακή. Μοιάζεις με την καρδιά μου, μου έχει πάντα συννεφιά, συννεφιά. Χριστέ και Χριστέ και Παναγιά μου, ήλιο βασιλέματα, ήλιο βασιλέματα, ήλιο βασιλέματα γεμάτα να βρήσεις. Θυμάμαι ακόμα και πονώ το τελευταίο δειλινό, το τελευταίο δειλινό πριν φύγεις και μ' αφήσεις. Ήλιο βασιλέματα γεμάτα να βρεις. Επιπολαιόμενες που μελάω με βόλες και πετάω και συχνά ξενοκοιμάμαι. Δεν αλλάζω εγώ μυαλά, σ' αγαπάω αλλά έτσι ήμουν, έτσι είμαι και έτσι θα είμαι. Έτσι ήμουν, έτσι είμαι και έτσι θα είμαι. Κάτω στο Πειραιά, στα καμίνια, φτώχεια, καλή καρδιά, μα και γκρίνια. Μάζεψα μια βραδιά τα σαρίνια κι ήρθα ξανά το παλιό μου καημό να σου πω. Μάτια βουρκωμένα, παραπονεμένα, δίχως αγάπη και πόνο κανένας δεν ζει. Μάτια βουρκωμένα, πάρτε με και εμένα, πάρτε με τώρα να πάμε στον κόσμο μαζί. Σιγά σιγά κι αυτό το βράδυ θα έρθω στην πόρτα σου για λίγο να σταθώ. Σιγά σιγά μες στο σκοτάδι